Παρά το γεγονός, φίλες και φίλοι, ότι σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά του θορύβου, εμείς δεν θα σιωπήσουμε, θα κάνουμε λίγο θόρυβο. Ελπίζω δηλαδή να σας ενοχλήσουμε, δηλαδή θέλω να πω, ελπίζω να σας προκαλέσουμε το ενδιαφέρον, διότι θα έχουμε μια ακόμη προεκλογική συζήτηση, μια ακόμη συζήτηση που εντάσσεται στην προεκλογική τούτη περίοδο την οποία διανύουμε. Έχουμε σήμερα στο στούντιο το 984 προσκαλέσει 3 υποψήφιους βουλευτές, τους οποίους και καλωσορίζομαι. Είναι η κυρία Ευαγγελία Βασιλάκη από το Πασόκ, υποψήφια βουλευτής του Πασόκ. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Τριγώνη. Είναι ο κύριος Γεώργιος Στυλιανάκης από τη Δημοκρατική Συμμαχία. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας, κύριε Τριγώνη. Είναι επίσης ο κύριος Αθανάσιος Ντελής από το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο, από το Όχι, δηλαδή το ψηφοδέλτιο του Όχι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Κύριε Βασιλάκη, αρχίσαμε από εσάς να μας πείτε, εσείς είστε η πρώτη φορά βέβαια που ασχολείστε ναι. με προεκλογικά, έτσι. Ναι. Τουλάχιστον ως υποψήφια. Πώς βλέπετε τα πράγματα, πώς βλέπετε να διαμορφώνετε το κλίμα? Σας επιτρέπει να έρθετε σε επαφή με τον κόσμο, να συζητήσετε, να εκθέσετε τις απόψεις σας? Κύριε Τριγώνη, με επιτρέπει ως πρώτη φορά εκτεθειμένη σε αυτές τις εκλογές. Μου επιτρέπει γιατί προέρχομαι μέσα από το κύτταρο της κοινωνίας και φυσικά όλοι μας που είμαστε εδώ αλίμονο. Μου επιτρέπει γιατί πριν από 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες έχουμε βγει στους δρόμους και φωνάζουμε και διαμαρτυρόμαστε για αυτά που συμβαίνουν. Μου επιτρέπει να μιλάω με τους συναδέλφους, συνανθρώπους μου, συμπολίτες μου και να μοιράζομαι μαζί τους την αγωνία για το αύριο και να δηλώσω εγώ σαν νέα υποψήφια ότι υπάρχει ελπίδα αν προσπαθήσουμε να αλλάξουμε πράγματα, να αλλάξουμε οργανωτικά, να αλλάξουμε θεσμικά, να αλλάξουμε μέσα μας, να αλλάξουμε γενικώς. Ναι. Είστε ΜΕΑ. Ναι. Και υπηρετείτε στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Ναι. Ο χώρος της υγείας βέβαια έχει πάντα ενδιαφέρον. Καθημερινά εσείς ως επαγγελματίας έρχεστε σε επαφή με πολύ κόσμο και θα ήθελα και στη συνέχεια να μας πείτε λίγα λόγια για την υγεία, αφού όμως πάμε προηγουμένως στον κύριο Στυλιανάκη. Και Στυλιανάκη, εσείς είστε χημικός μηχανικός, έτσι? Ναι. Και ασχολείστε επίσης για πρώτη φορά με τα προεκλογικά. Βεβαίως. Είμαι χημικός μηχανικός, είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Ναι. Είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαι με την πολιτική, παρότι ήμουν έντονα πολιτικοποιημένο άτομο στο παρελθόν. Με την κυρία Μπακογιάννη. Με την κυρία Μπακογιάννη. Την οποία μάλιστα ετοιμάζετε να υποδεχτείτε. Έχει έρθει ή θα έρθει? Η κυρία Μπακογιάννη έχει έρθει σήμερα και ξεκινάει την περιοδία του στον Ομολαστείο. Ναι. Για το κόμμα σας, πώς βλέπετε το κλίμα? Θετικό, αρνητικό? Κύριε Τριγώνη, η απόφαση να κατέβω στις εκλογές αυτές, διότι είναι δύσκολες εκλογές ομολογουμένως, λόγω της γενικότερης κρίσης, ήταν κάτι που με βασάνισε πάρα πολύ. Πιστεύω όμως, όπως και οι συνομιλητές μου εδώ που είναι όλοι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι προέρχονται από εργασιακούς χώρους, έχουν κολλήσει ένσημα, να το πούμε έτσι, στη ζωή τους και δεν είναι κατ' επάγγελμα πολιτικοί, ότι νέοι άνθρωποι πρέπει να βγουν μπροστά. Άνθρωποι οι οποίοι είναι καταξιωμένοι, άνθρωποι οι οποίοι έχουν εργαστεί στη ζωή τους, έχουν ζήσει οι ίδιοι τα προβλήματα τα καθημερινά της κοινωνίας και πιστεύω ότι μπορούν να προσφέρουν έργο. Το κλίμα είναι θετικό και είναι θετικότερο από ό,τι περίμενα και εγώ ίδιος όταν ξεκινούσα αυτή την προσπάθεια. Καλώς. Εσείς, κύριε Ντελή, του ενιαίου Παλαϊκού Μετώπου υποψήφιος είστε. Ναι. Και δραστηριοποιήσετε στον χώρο της εστίασης, ναι. Ό,τι μου είπατε. Ναι. Να μιλήσω για το ΕΠΑΜ, καταρχήν τις θέσεις μας. ΕΠΑΜ είναι το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο. Είμαστε ένα μέτωπο. Πότε συμπήχθηκε το μέτωπο αυτό? Τον Ιούλιο του 2011. Πέρυσι. Ναι, πέρυσι. Είναι πρόσφατο. Είναι από όλα τα κόμματα. Δηλαδή είναι άνθρωποι που πιστεύανε σε άλλες παρατάξεις πριν. Καταρχήν, πριν μιλήσω για το ΕΠΑΜ, θα ήθελα να πω ότι το πρόβλημα της Ελλάδας δεν είναι οικονομικό αλλά πολιτικό. Τονίζω ότι το ΕΠΑΜ δεν αναγνωρίζει τα δύο πρώην μεγάλα κόμματα.
Δηλαδή... Δεν τα θεωρεί δημοκρατικά, ούτε καν ελληνικά πλέον. Καλά τώρα... Όχι, το ΕΠΑΜ. Καλύτερα να μην χρησιμοποιούμε έτσι εκφράσεις που... Όχι, στις θέσεις του ΕΠΑΜ. Εγώ σας λέω ότι πιστεύει το ΕΠΑΜ. Επισήμως δηλαδή, αυτό πιστεύετε. Ναι, πιστεύουμε ότι είναι εντεταλμένοι αχυράνθρωποι της νέας τάξης πραγμάτων και μοιημένοι προδότες του συστήματος. Και έχει δημιουργηθεί το ΕΠΑΜ από όλα τα χρώματα. Ενωθήκαμε όλοι μαζί σαν μια γροθιά να βαρέσουμε το μνημόνιο και όλους αυτούς που τα ψήφισαν. Αυτοί που μας ρίξαν στην κατοχή. Τους θεωρούμε εθνικούς προδότες. Σαν ΕΠΑΜ. Ποιους δηλαδή, ποιοι είναι οι προδότες δηλαδή? Οι μνημονιακοί όλοι. Όλοι. Και υπάρχει εξήγηση γι' αυτό, μπορούμε να το εξηγήσουμε. Αυτή είναι η θέση μας. Μπορεί η κυρία και ο κύριος να μην το έχουν δει έτσι, ή μπορεί να πιστεύουν τις παρατάξεις τους και πραγματικά να πιστεύουν οι άνθρωποι ότι το μνημόνιο είναι σωστό, αλλά δεν είναι έτσι. Πώς να το κάνουμε? Όταν υπογράφεις την καταδίκη της χώρας σου και του λαού σου, δεν μπορεί να είναι σωστό. Είναι απλά τα γράμματα. Κύριε Βασιλάκη, μια που αναφερθήκαμε στο μνημόνιο και τέλος πάντων στα όσα έχουν σημαδέψει αυτή την περίοδο της χώρας μας, τι έχετε να πείτε εσείς επί του θέματος? Καταρχήν και τι έχετε να απαντήσετε προφανώς? Ναι. Κοιτάξτε, φαντάζομαι ότι κανένας Έλληνας αυτή τη στιγμή δεν θα πει ότι είναι καλό το μνημόνιο. Ιστορικό προηγούμενο βέβαια δεν υπάρχει. Και αυτό θα το καταδείξει και η ιστορία, θα το δείξει το μέλλον. Τι ακριβώς δηλαδή συμβαίνει τώρα, τι υπογράφτηκε, τι θα γίνει, θα τα μάθουμε μάλλον μετά από χρόνια, γιατί αυτή τη στιγμή όντας το παρόν και προσπαθώντας να βελτιώσουμε και να δούμε τι θα γίνει με αυτή την καθημερινότητα των πολιτών, τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Το μνημόνιο, εάν με ρωτήσετε σαν πολίτη, σαν άνθρωπο, μπορώ να σας πω, δεν ξέρω τι λέει το μνημόνιο, όμως μπορώ να σας πω αυτό που στην καθημερινότητα βάλει τους συμπολίτες μας, μας βάλει όλους. Από το πρωί που θα ξεκινήσουμε να βάλουμε τη βενζίνη μας μέχρι να σπουδάσουμε ή να πηγαίνουμε στα φροντιστήρια τα παιδιά μας. Υπάρχει μια πολύ έντονη αγωνία και πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία εάν δεν μπουν σε μια άλλη τάξη, σε μια άλλη διάρθρωση, δεν θα βγούμε ποτέ από εκεί. Ναι. Είναι αγωνία όλων μας. Καλώς. Εσείς τι έχετε να πείτε, κύριε Στυλιανάκη, για το θέμα αυτό του μνημονίου και γενικά των σχέσεων που η χώρα μας έχει συνάψει έτσι με συμφωνίες πλέον με τους εταίρους στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Κύριε Τριγώνη, θα πρέπει να πάμε λίγο παλαιότερα και θα πρέπει να ξεκινήσουμε από την εποχή της μεταπολίτευσης, όπου στην ουσία την εξουσία την διεκδίκησαν και την άσκησαν δύο κόμματα, δύο συγκεκριμένα κόμματα, τα μεγάλα κόμματα στην Ελλάδα. Αυτό που δείχνει το αποτέλεσμα πλέον είναι ότι τα δύο αυτά κόμματα απέτυχαν γιατί δημιούργησαν ένα πελατειακό κράτος, ένα τεράστιο κράτος το οποίο δεν μπορούσαμε να συντηρήσουμε. Αυτό είναι ένα δεδομένο. Πριν πάμε λοιπόν στο αν το μνημόνιο είναι καλό ή κακό, θα πρέπει να εξετάσουμε ποιοι μας οδήγησαν εκεί. Και αυτοί που μας οδήγησαν έχουν πολύ μεγάλες ευθύνες. Από εκεί και μετά η Δημοκρατική Συμμαχία βλέπει το θέμα αυτό με ένα διαφορετικό μάτι. Είναι εύκολο να λαϊκίζουμε και να λέμε ότι θα φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα φύγουμε από το μνημόνιο, την άλλη μέρα το πρωί θα καταγγείλουμε το χρέος και θα λύσουμε όλα μας τα προβλήματα. Το θέμα είναι τι κάνουμε τώρα. Τον επόμενο μήνα θα χρειαστούν κάποια δισεκατομμύρια ευρώ για να καλύψουν ανάγκες του ελληνικού κράτους. Δεν έχουμε λοιπόν την πολυτέλεια αυτή τη στιγμή να λέμε, να φτάνουμε στα άκρα, θα το έλεγα λίγο διαφορετικά. Αυτό που πρέπει να κάνουμε άμεσα είναι να συμμαζέψουμε το κράτος. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Θα πρέπει να βρούμε πόρους άμεσα προκειμένου να λύσουμε τα οικονομικά προβλήματα, να δώσουμε τις συντάξεις στους συνταξιούχους, τους μισθούς στους μισθωτούς. Διαφωνούμε με το μνημόνιο, διαφωνούμε όμως περισσότερο με τον τρόπο με τον οποίο συνήφθη η Δανειακή Σύμβαση αυτή τη στιγμή. Και Ντελή, ναι. Ήθελα να απαντήσω. Ναι. Να απαντήσετε. Και στην κυρία... Αλλά να σας πω και ένα ερώτημα, ναι, να το απαντήσετε και αυτό. Εάν δεν ανταποκριθούμε τέλος πάντων στις συμφωνίες που έχουν ήδη υπογραφεί με το μνημόνιο, τι πιστεύετε ότι θα γίνει στην οικονομία της χώρας μας? Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν να απαντήσω στην κυρία Βασιλάκη και στον κύριο Στυλιανάκη.
Ευκαιρία να γνωριστούμε και όλα καλύτερα. Ναι, ιστορικά που είπατε τι έχει αποδείξει το μνημόνιο, έχει πάει σε πολλά κράτη και τα έχει ισοπεδώσει. Σε πολλά κράτη. Οπότε αυτό δεν ισχύει. Και στον κύριο Στυλιανάκη, που λέει ότι τα κόμματα τα δύο τα μεγάλα ρημάξαν τη χώρα, η Μπακογιάννη ήταν εκεί μέσα. Δεν ήταν πουθενά αλλού. Σε ένα από τα δύο κόμματα ήταν. Δεν μπορεί να βγαίνει ξαφνικά να μας το παίζει ηρώας. Στο σύστημα ήταν και αυτοί στα 30 χρόνια των τοποθετημένων ανθρώπων σε κυβερνικές θέσεις που εξυπηρετούσαν συμφέροντα αφεντικό τους, των τραπεζιτών και τα δικά τους. Αυτοί διαλύσαν το κράτος. Δεν τα φάγαμε μαζί. Τα αφεντικά σας. Όσο για το λαϊκισμό και τα ακραία που λέτε, αυτή είναι παλιά καραμέλα, αφήστε τη. Τώρα ο κόσμος έχει ξυπνήσει και οι ακραίες καταστάσεις θέλουν και ακραίες αντιδράσεις. Και όσον αφορά για το ερώτημά σας, εάν δεν πληρώσουμε και είμαστε στο ευρώ, θα μας κόψουν τα λεφτά. Ναι. Θα μείνουμε από λεφτά, θα μας κλείσουν τη βρύση. Σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή την περίπτωση έχουμε αυτά που λέμε εμείς. Δηλαδή. Γενική παρέτηση, έχουμε να πούμε ότι μπορεί να πάμε στο διεθνές δίκαιο. Πόσα χρόνια θέλει να πάμε στο διεθνές δίκαιο? Τα χρήματα τα χρειαζόμαστε αύριο. Κατευθείαν. Κόβουμε χρήμα από μόνοι μας. Δηλαδή πάμε στο διεθνές δίκαιο. Κόβουμε χρήμα από μόνοι μας. Τι χρήμα? Χρήμα δικό μας. Τι χρήμα, δραχμή? Θα βρούμε ένα εθνικό νόμισμα. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Πότε θα το βρούμε το εθνικό νόμισμα? Θα το βρούμε. Η κατάσταση πιέζει. Κοιτάξτε να δείτε, κοιτάξτε. Άμα πάμε στο διεθνές δίκαιο, το διεθνές δίκαιο, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, μπορεί ένα κράτος να ζητήσει μονομερώς διαγραφή των χρεών του όταν το χρέος του έχει τοκογλυφικό χαρακτήρα και παράνομο χαρακτήρα. Πόσο είναι το επιτόκιο του χρέους μας? Ο παράνομος. Ακούστε. Ναι. Λέτε για ένα λεπτό να τα συζητήσουμε. Εδώ είμαστε να συζητήσουμε. Όχι, μια στιγμή. Να σας πω, μην με διακόπτε, 2 λεπτά. Μάλιστα. Εγώ λέω παράνομο χρέος. Παράνομο θεωρείται όταν είναι κατά της συμφέροντας της χώρας και του λαού. Όταν δηλαδή παραβιάζει και καταπατά τα ανθρώπινα δικαιώματα της χώρας. Εσείς που υπερασπίζετε το μνημόνιο έχετε. Δεν υπερασπίζουμε το μνημόνιο. Όχι, η Μπακογιάννη λέει είμαστε υπέρ του μνημονίου. Όχι. Η Μπακογιάννη υπέγραψε τη Δανειακή Σύμβαση ως μόνη λύση τη συγκεκριμένη στιγμή και η Μπακογιάννη λέει ότι θα πρέπει να ελαχιστοποιήσουμε την εξάρτησή μας από το μνημόνιο μέσω της μείωσης του δημόσιου τομέα και μέσω της εξέβρεσης πόρων. Εντάξει, αυτό είναι τώρα. Αυτό είναι ρεαλιστικό. Ναι. Ρεαλιστικό δεν είναι το να λέμε ότι θα σηκώσουμε νόμισμα, αλλά θα δούμε πότε. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν γίνεται να φύγουμε από αυτό το χρέος από τη στιγμή που μας το έχουν δανείσει αυτοί μέσα στο ευρώ. Δηλαδή αυτά που λέτε εσείς είναι τα ίδια που έλεγε και το Πασόκ πριν βγει στην εξουσία και αυτά που έλεγε ο Σαμάρας και μετά έκανε στροφή. Δεν είναι ρεαλιστικά. Εμείς λέμε ρεαλιστικά πράγματα. Καταφεύγουμε στο διεθνές δίκαιο, καταγγέλνουμε ότι είναι παράνομο το χρέος. Δεν υπάρχει δικαστήριο στον κόσμο που να μας δικαιώσει. Μονομερώς διαγραφή. Μετά, τυπώνουμε δικό μας νόμισμα, εθνικό. Εθνικοποίηση των μεγάλων τραπεζών. Η Τράπεζα Ελλάδος που είναι ιδιωτική επιχείρηση. Δεν έχει καμιά σχέση με την Τράπεζα της Ελλάδος. Εισπράττουμε τους φόρους από τους μεγαλοκαρχαρίες, τους κουμπάρους της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Κόβουμε τους κρατικοδίαιτους πρόεδρους, διευθυντές τεράστιων παχυλών μισθών. Υπάρχουν λύσεις. Δίμευση της περιουσίας όλων των πολιτικών και φυλάκιση. Και μπορεί να μην είναι και φυλάκιση, ό,τι θέλει ο λαός. Θα αποφασίσει. Ουδή, φυλάκιση, πλατεία, ό,τι θέλουν. Διαγραφή των ιδιωτικών δανείων. Αλληλόχρεους λογαριασμούς και συνεργασίες με φίλοι κράτη και πολλά άλλα. Να κάνω μια παρέμβαση, κύριε Τριγώνη. Να κάνετε, διότι γι' αυτό είστε εδώ. Αυτά τα θέματα είμαστε να τα συζητήσουμε. Είπατε για τοκογλυφικά δάνεια κλπ. Πόσο είμαι κρυωμένος και κάνω κάτι θόρυβους παρασέφερε. Όλοι είμαστε. Πολλοί κόσμος. Λοιπόν, να ρωτήσω εγώ τον κύριο Ντελή, πόσο είναι το επιτόκιο του δανείου το οποίο πληρώνουμε σήμερα? Δεν έχει σημασία το επιτόκιο. Είναι παράνομο. Μισό λεπτό. Έχει διαλύσει την Ελλάδα, το καταλαβαίνετε? Αφήστε αυτή την καραμέλα. Έχουμε διαλύσει την Ελλάδα, κύριε Ντελή. Δεν την έχει διαλύσει καμία τράπεζα. Όχι. Λοιπόν, θα σας απαντήσω εγώ λοιπόν. Όχι. Το επιτόκιο. Να ρωτήσω και εγώ, δηλαδή η Ελλάδα μέχρι να πάρουμε το δάνειο ήταν σε απίστευτα καλή κατάσταση. Όχι, δεν λέω αυτό. Και με το που πήραμε το δάνειο, όχι, δεν λέω αυτό. Λέω ότι το μνημόνιο, εκτός από αυτά που είπα, το μνημόνιο αφού λέει παρέτηση στους δανειστές μας για τα δικαιώματα της εθνικής μας κυριαρχίας, εδώ τελειώνουν όλα. Μόνο ένας προδότης μπορεί να το υπογράψει αυτό. Τέλος, δεν σηκώνει κουβέντα. Τώρα αυτά τα. Ναι, τα πολιτικά εξήλυνη γλώσσα δεν γινότανε. Γι' αυτά εγώ τα βλέπω βερεσέ, γιατί εγώ δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Κανείς μας δεν είναι επαγγελματίας πολιτικός. Εγώ τώρα πολιτικός. Πώς πέσατε στην παγίδα και πιστέψατε αυτά. Το μέλλον θα με δικαιώσει. Και το επάνω. Σίγουρα κάποιος θα δικαιώσει. Θα το δείξει το μέλλον. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω κάτι σχετικά με τα δάνεια και σχετικά. Εγώ θα σας πω, επειδή δεν πρέπει να μιλάμε και δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί, να μιλάμε τη γλώσσα του πολιτικού.
Ας πάρουμε το παράδειγμα αυτό στην οικογένειά μας. Όλοι έχουμε οικογένειες. Δημιουργούμε λοιπόν λόγω αλόγιστης δαπάνης πρόβλημα οικονομικό στο σπίτι μας. Ένα χρέος δηλαδή. Ένα χρέος. Και φτάνουμε στο σημείο τα χρήματα τα οποία εισπράττει ο καθένας από τη δουλειά μας να μην μπορούν να καλύψουν αυτό το χρέος. Πού θα προσφύγουμε? Θα τυπώσουμε χρήμα μόνοι μας? Γιατί τι είμαστε? Προσφεύγουμε. Μισό λεπτό. Σας άκουσα, θα με ακούσετε. Ναι, σας ακούσω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε μια τράπεζα προκειμένου να μπορέσουμε να διευθετήσουμε τις υποχρεώσεις μας. Η τράπεζα μας χορηγεί ένα δάνειο. Η οποιαδήποτε τράπεζα μας χορηγεί το δάνειο ζητώντας κάποιες εγγυήσεις. Είτε είναι προσημειώσεις σπιτιών, είτε είναι εγγυητές. Τι θα μας συμβουλεύσουν? Να συμμαζέψουμε τα του οίκου μας προκειμένου να αποπληρώσουμε το δάνειο. Εάν είμαστε κακοί πελάτες, οι όροι της τράπεζας θα είναι χειρότεροι. Το θέμα είναι πώς φτάσαμε εδώ. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Αυτό είναι μια καραμέλα, δεν είναι τίποτα άλλο. Δεν είναι καθόλου καραμέλα, αυτό είναι η καθημερινή ζωή. Καλά. Κάπου έπρεπε να βρούμε αυτά τα χρήματα. Ναι. Διαφωνούμε στον τρόπο με τον οποίο έγινε η διαδικασία. Αυτό που έκανε το Πασόκ τα προηγούμενα χρόνια ήταν να μην διαπραγματευτεί καθόλου όρους. Δηλαδή πήγαμε στην τράπεζα και προκειμένου να μην κάνουμε τομές στο δημόσιο τομέα, προκειμένου να μην πάρουμε την πολιτική ευθύνη, αφήσαμε τους Ευρωπαίους και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να μας υποδείξει τον τρόπο που θα αποπληρώσουμε το δάνειο. Να κάνει τις οριζόντιες περικοπές. Εγώ πιστεύω ότι δεν έγιναν προτάσεις και δεν έγινε καθόλου διαπραγμάτευση. Διαπραγμάτευση, εγώ πιστεύω ότι έγινε, αλλά ήταν διαπραγμάτευση ασθενής. Ως ασθενείς κρίκος είμαστε. Αλλά δεν είμαστε και το ομφαλός της γης. Είμαστε σε μία δίνη και σε μία κρίση και πολιτική και οικονομική και αξιών και από όλα, όπου θα πρέπει να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων. Βεβαίως και η ευθύνη βαρύνει τα μεγάλα κόμματα, αλλά οι υπόλοιποι φανάρι κρατούσαν όλα τα χρόνια. Δηλαδή γιατί διαρκώς μονίμως φταίνε μόνο και συγκεκριμένα άτομα και συγκεκριμένες πολιτικές? Και οι πολιτικές και οι νόμοι. Το βέβαιο είναι ότι οι κυβερνώντες έχουν την κυρία ευθύνη. Αλλά είναι 300 εκεί μέσα. Δεν είναι δυνατόν να ακούγονται. Πρέπει να ακουστούν αλήθειες. Όταν χρειάζεται να ακούγονται αλήθειες, μόνο γκρίνιες ακούγονται και συκοφαντίες. Δεν λέτε, σας απασχολεί η επόμενη μέρα, κύριε Βασιλάκη? Πάρα πολύ. Τι πιστεύετε ότι θα γίνει την επόμενη μέρα? Καταρχήν παρακολουθούμε βέβαια τους δύο πολιτικούς αρχηγούς να μιλάνε ο ένας για αυτοδυναμία, ο άλλος για πρωτιά. Για συνεργασίες βλέπουμε και αλλάζουν ερώτα. Τουλάχιστον ο κ. Βενιζέλος χθες, για τον οποίο εσείς μπορείτε να μιλήσετε, είπε, να σας πω επιλέξει τι, ότι εγώ, λέει, δεν κάνω κυβέρνηση με Νέα Δημοκρατία για να κοροϊδεύει η αριστερά. Δεν αρκεί για το σχηματισμό κυβέρνησης η κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Προϋπόθεση είναι η πλειοψηφία στο εκλογικό σώμα. Πώς το ακούτε εσείς αυτό? Αυτές είναι απόψεις που μπορεί να τις εκδηλώνει και να τις λέει ένας αρχηγός κόμματος, και είναι και συμφωνίες οι οποίες θα γίνουν σε υψηλό επίπεδο. Δεν μπορώ εγώ να σας πω πώς ακριβώς το ακούω. Ακούω πολλές φορές ακόμα και σήμερα πράγματα τα οποία εξακολουθούν να είναι παλαιοκομματικά. Θα πρέπει να αλλάξει και ο τρόπος με τον οποίο αντιδρούμε ή συνεργαζόμαστε ή διαφωνούμε μεταξύ μας. Θα πρέπει να δούμε, να αφήσουμε αυτό το εμείς και εσείς, να δούμε εδώ όλοι μαζί τι θα κάνουμε. Γιατί εγώ νιώθω ότι το σπίτι μας καίγεται και θα πρέπει με κάποιο τρόπο να δούμε πώς θα τη σβήσουμε αυτή τη φωτιά. Ναι, το Πασόκ πάντως την έχει ανάψει. Αφήστε το αυτό. Κύριε Ντελή, να ρωτήσω εσάς το εξής εγώ. Ναι. Μετά τις εκλογές, ναι, το βέβαιο είναι ότι θα χρειαστεί να σχηματιστεί μια νέα κυβέρνηση, ναι, έτσι. Ναι. Ποιοι πιστεύετε ότι θα μπορέσουν να συνεργαστούν σε αυτή την κυβέρνηση και ποιοι κατά τη γνώμη σας πρέπει να συνεργαστούν? Κοιτάξτε να δείτε, αυτές οι εκλογές δεν ξέρει κανείς τι θα γίνει. Δηλαδή δεν πιστεύω να ξέρει κανένας. Μόνο τα κρυφά γκάλωπ της κυβέρνησης. Εγώ θα ήθελα να συνεργαστεί η αριστερά μεταξύ της, αλλά μα το λένε οι ίδιοι. Αλλά δεν γίνεται, όχι, δεν συνεργάζονται. Αφήστε τι θέλετε. Εγώ, ναι, σας ρωτώ τι πρέπει και τι μπορεί να γίνει. Δεν βλέπω καμία συνεργασία να είναι αντιμονιακή. Δηλαδή, βλέπετε ότι δεν θα μπορεί να υπάρξει κυβέρνηση μετεκλογικά? Θα μπορεί, θα υπάρξουν. Θα υπάρξουν κολοτούμπες μέσα στη Βουλή, πολλοί. Θα τα δείξει αυτά. Το μέλλον θα τα δείξει αυτά. Εγώ απλά ήθελα να τοποθετηθώ. Τι πρέπει κατά τη γνώμη σας να γίνει?
Τίποτα. Ποιοι πρέπει να συγκροτήσουν τη νέα κυβέρνηση. Ποιοι μπορούν να το κάνουν. Δεν αναγνωρίζω κανένα από αυτούς που μπορεί να το κάνουν. Ποιος θα κυβερνήσει. Τίποτα. Θέλει ανατροπή. Χωρίς κυβέρνηση. Όχι, θέλει ανατροπή. Δηλαδή. Θέλει ανατροπή. Η ανατροπή θα έρθει με τις εκλογές. Δεν είναι ανατροπή αυτή. Η ανατροπή για να έρθει για τις εκλογές πρέπει ο λαός να μην ψηφίσει καθόλου τα δύο μεγάλα κόμματα. Τα δύο πρώην μεγάλα κόμματα. Εγώ σας λέω ότι δεν τα ψηφίζει. Από εκεί και τι γίνεται. Θα δείξει. Όταν έχεις πίστη, κάνεις το πρώτο βήμα χωρίς να ξέρεις το επόμενο. Δεν έχει δηλαδή σχεδιασμό συγκεκριμένο. Εμείς έχουμε σχεδιασμό. Ο σχεδιασμός μας είναι να μπούμε στη Βουλή να πάρουμε το μεγαλύτερο ποσοστό που μπορούμε. Στη Βουλή. Όχι, δεν θα κάνουμε τις βόλτες. Θα κάνουμε αντιπολίτευση και θα βρούμε και άλλες δυνάμεις μέσα, όσες μπορούμε να ενωθούμε. Με ποιους, πού θα ψάξετε να τις βρείτε? Αυτά τα ξέρει. Σε ποια πλευρά? Αντιμνημονιακή πάντα. Κατά του μνημονίου, φυσικά. Με δοσύλλογους σημερινούς γερμανοτσολιάδες δεν μιλάμε. Καταρχήν θα ήθελα να πω. Πολύ σκληρές κουβέντες. Όχι, αυτά λέει το ΕΠΑΜ, αυτά είναι η θέση του κόμματος. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν να ζούμε δύο γεγονότα. 56 δις χρειάζεται η Ελλάδα περίπου εσωτερικά για τα έξοδα της ετησίως. Από το 2001 μέχρι το 2009 δανειστήκαμε 450 με 480 δις. Μόνο τα 18 δις μπήκανε στην Ελλάδα. Δηλαδή λείπαν από την Ελλάδα, από την αγορά της Ελλάδος. Αυτό δια 9 είναι 2 δις το χρόνο. 2 δις. Και εκτός αυτό, το 9, τα βεβαιωθέντα έσοδα που πρέπει να εισπράξει το κράτος από μεγαλοκαρχαρίες, εισπράχτηκαν μόνο το 26%. Και αυτό έγινε καθαρά για πελατειακούς λόγους. Διαγράφτηκαν. Αυτά κάνανε αυτές οι κυβερνήσεις τόσα χρόνια και πέραν ψήφους. Το καταλαβαίνετε? Αυτά είναι σκάτη προδοσία. Όποιος δεν το βλέπει σκάτη προδοσία είναι τρελός. Εκτός αν είμαι εγώ τρελός. Το άλλο, δίμευση όλη. Όχι, μια στιγμή. Όχι. Μα και εμείς το βλέπουμε, κύριε Τελειώτη, πρέπει να αλλάξει. Τι βλέπουμε με εσάς? Μα σε παρακαλώ, εσκάτη προδοσία είναι, ναι. Καταρχήν βλέπουμε το άρθρο 4 του μνημονίου. Δεσμεύεται όλη η δημόσια περιουσία του κράτους. Κινητή, ακίνητη. Αυτό για να το υπογράψεις πρέπει να είσαι προδότης. Δηλαδή, εκτός αν είμαι Κινέζος εγώ και δεν καταλαβαίνω τα ελληνικά. Λοιπόν, κύριε Στυλιανάκη. Εγώ διαφωνώ με όλα αυτά. Και θα επιστρέψω στην προηγούμενη τοποθέτηση. Έχω το δικαίωμα να διαφωνώ. Διαφωνείτε στη δέσμευση όλη της δημόσιας περιουσίας? Να μιλήσω. Το διαφωνείτε γι' αυτό? Όχι. Όταν μιλήσω θα καταλάβεις. Λοιπόν, παραδείγματα με Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχουμε παλαιότερα. Το ερώτημα είναι, θέλουμε να πτωχεύσει η χώρα ή θέλουμε να δούμε πώς θα την επαναφέρουμε σε ένα σωστό δρόμο? Τρόπος, να το δω. Μισό λεπτό να τοποθετηθώ. Πολλοί αναφέρουν το παράδειγμα της Αργεντινής. Η Αργεντινή είχε έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών όταν επτώχευσε 1%. Εμείς σήμερα έχουμε 9%. Εάν δεν είμαστε μέλος. 9,1. Εμείς αν δεν είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή τη στιγμή, θα είχαμε κόψει χρήμα. Δεν θα μπαίναμε καθόλου. Μέχρι πότε θα κόβαμε χρήμα και τι θα αγόραζε αυτό το χρήμα? Τι θα αγόραζε? Θα σας πω το εξής. Όταν τέλειωσα τις σπουδές μου το 85, στην Ελλάδα υπήρχαν 15 υγιείς βιομηχανίες. Η Νισάν έβγαζε αυτοκίνητα στο Βόλο, η Πιρέλη στην Πάτρα, η Πειραϊκή Πατραϊκή. Οι εταιρείες αυτές δεν υπάρχουν σήμερα. Για να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, για να ξεπεινάσει ο πεινασμένος. Τα κόμματά σας τις κλείσανε. Τα πουλήσανε. Κύριε Τελή, δεν ανήκω σε κανένα κόμμα. Η Μπακογιάννη εκεί δεν ανήκω σε κανένα κόμμα. Μου έγινε μια τιμητική πρόσκληση. Έκανα τις επιλογές μου και προχώρησα μπροστά. Για να μιλάω όπως μιλάτε κι εσείς. Διότι ο αδρανής πολιτικά πολίτης είναι άχρηστος πολίτης. Είναι εύκολο να λέτε. Ο ενεργός θετικά. Ο ενεργός θετικά. Το θετικά. Ναι, θα το κρίνει η ιστορία. Το θετικά θα το κρίνει η ιστορία. Θα το δείτε. Και το θετικά εξαρτάται από πάρα πολλούς παράγοντες. Έτσι. Εμείς δεν λέμε ότι θα πάμε αύριο το πρωί και θα δούμε τι θα κάνουμε αν μπούμε στη Βουλή. Όχι, ή θα δούμε ποιο. Αυτό είπα. Όχι, να εδώ είναι η θέση μας. Λοιπόν, η θέση μας είναι εδώ, δεν καταλάβατε. Εγώ δεν είμαι ο Καζάκης. Συγγνώμη. Εγώ δεν είμαι ο Καζάκης. Δεν καταλάβατε. Κύριε Τελή, σας παρακαλώ. Θα παρακαλούσα να ολοκληρώσω. Ολοκληρώστε για να πάμε σε διάλειμμα. Μιλάμε για το πολιτικά θεολύσια. Όχι, δεν είπα λύσεις. Είπατε τις απόψεις. Είπατε. Λοιπόν, το 4,2 με 4,8 είναι το επιτόκιο που πληρώνουμε. Εγώ αν πάω σήμερα σε οποιαδήποτε ελληνική τράπεζα να δανειστώ ως επαγγελματίας ή ιδιώτης χρήματα, δεν είναι επιχείρηση η Ελλάδα, είναι λαός, κύριε. Δεν είναι λαός φυσικά. Ναι, είναι οικογένειες, αυτοκτονούν ανθρώποι, το καταλαβαίνετε? Δεν έχουν να φάνε, το χρέος δεν πληρώνεται. Δεν ξεπληρώνει το χρέος. Ποιες λύσεις τώρα με το μνημόνιο, πλάκα που κάνετε? Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πήγε στην Τουρκία. Ακούμε λοιπόν το παραμύθι ότι η Τουρκία ανέκαμψε όταν έφυγε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θα σας πω κάτι. Ο Ερντογάν έφυγε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο όταν έπιασε τους στόχους που του είχαν θέσει. Ναι, Τουρκία. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα και επανέρχομαστε μετά.